Με το Versus Travel, τον ταξιδιωτικό μας σύντροφο που εδώ και 50 χρόνια μας ταξιδεύει στα πιο όμορφα σημεία του πλανήτη, πήραμε μια μεγάλη απόφαση: να ζήσουμε ένα ταξίδι ζωής στο μακρινό και μαγευτικό Βιετνάμ. Οι μέρες μετρούσαν αντίστροφα. Προετοιμασία, λίστες, βαλίτσες, όνειρα και η δεύτερη μέρα του Αυγούστου είχε φτάσει. Στη 1 παρά 20 το μεσημέρι, η ομάδα μας συγκεντρώθηκε στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Εκεί γνωριστήκαμε για πρώτη φορά μεταξύ μας και συναντήσαμε τον αρχηγό μας, τον Ανδρέα Αναστασάκη. Έναν άνθρωπο που, όπως αποδείχτηκε, θα ήταν η ψυχή αυτής της περιπέτειας. Με χαμόγελο, γνώση και θετική ενέργεια, μας καλωσόρισε και εμείς ανεβήκαμε στην πτήση ΤΑΦΚΑΠΑ 1850 με προορισμό την Κωνσταντινούπολη. Το πρόγραμμα έλεγε ότι θα είχαμε 7 ώρες αναμονή πριν από την πτήση για Σαϊγκόν, η οποία θα έφευγε στις 2 και 10 τα ξημερώματα της 3ης Αυγούστου. Το Versus Travel όμως είχε άλλα σχέδια. Μάλιστα μας έκανε την πρώτη μεγάλη έκπληξη αυτού του ταξιδιού. Μια μίνι εκδρομή στην Κωνσταντινούπολη, δώρο για όλο το group. Μαζί με μια υπέροχη ελληνόφωνη τουρκάλα ξεναγό, περιπλανηθήκαμε στα σημαντικότερα σημεία της πόλης. Από τα στενά γεμάτα αρώματα μπαχαρικών μέχρι τις γέφυρες του Βοσπόρου που ενώνουν δύο υπήρους. Και σαν να μην έφτανε αυτό, το Versus είχε κανονίσει ένα γεύμα σε ένα καταπληκτικό εστιατόριο. Μια κίνηση που μας έκανε να νιώσουμε ότι το καλωσόρισμά μας σε αυτό το ταξίδι ήταν κάτι πραγματικά ξεχωριστό. Με τις πρώτες εικόνες και γεύσεις να έχουν ήδη γεμίσει το μυαλό μας, επιστρέψαμε στο αεροδρόμιο για να επιβαστούμε στην πτήση των 9 ωρών με την Turkish Airlines κατευθείαν για Σαϊγκόν. Το ταξίδι μας έγινε πάνω σε ένα εντυπωσιακό Airbus A350-900 με σχεδόν 500 επιβάτες. Το πιο σύγχρονο αεροσκάφος είχε άνετα καθίσματα, ευγενικό πλήρωμα, πλούσιο σέρβις φαγητού και ποτών, ατελείωτη λίστα ταινιών και μουσικής, αλλά και live ενημέρωση μέσω δορυφόρου για τη διαδρομή μας. Ήταν η τέλεια εισαγωγή σε αυτό που πρόκειται να ζήσουμε τις επόμενες μέρες. Ήταν 5:30 το απόγευμα όταν η πτήση ΤΑΦΚΑΠΑ 162 από Κωνσταντινούπολη προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο της Σαϊγκόν. Το ταξίδι μας είχε φτάσει στο πρώτο του μεγάλο ορόσημο. Μετά τον απαραίτητο έλεγχο διαβατηρίων και βίζα, η πόρτα της αίθουσας αφήξεων άνοιξε και εκεί μας περίμενε ο τοπικός μας αρχηγός, ο Κόγκ. Χαμογελαστός, πρόσχαρος και κρατώντας περήφανα μια ελληνική σημαία, σαν να μας έδινε το πιο θερμό καλωσόρισμα χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από την πατρίδα. Μόλις 20 λεπτά αργότερα φτάσαμε στον προορισμό μας για τις πρώτες νύχτες, το πεντάστερο Eastin Grand Saigon. Πολυτελείς χώροι, χαμόγελαστο προσωπικό και δωμάτια που μας περίμεναν έτοιμα για ξεκούραση. Αφήσαμε τις βαλίτσες, κατεβήκαμε για ένα υπέροχο δείπνο στο εστιατόριο του ξενοδοχείου και αρχίσαμε να συνειδητοποιούμε ότι η περιπέτεια είχε μόλις ξεκινήσει. Ύστερα ήρθε ο πιο γλυκός ύπνος, γιατί ξέραμε πως οι επόμενες μέρες στο Βιετνάμ δεν θα ήταν απλώς γεμάτες, θα ήταν ονειρικές, πολύχρωμες και αξέχαστες. Ξυπνήσαμε νωρίς, ξεκουραστεί από το πρώτο μας βράδυ στη Σαϊγκόν και απολαύσαμε ένα πλούσιο πρωινό στο ξενοδοχείο. Η μέρα μας ξεκινούσε με πρόγραμμα, αλλά και με το πλεονέκτημα να έχουμε μαζί μας τον έμπειρο αρχηγό μας, τον Ανδρέα Αναστασάκη. Ήταν η πολλωστή φορά που βρισκόταν στο Βιετνάμ και ήξερε τα πάντα. Μάλιστα, όπως αποδείχθηκε, ήξερε και πότε να αλλάζει τη ροή του προγράμματος για να αποφύγουμε την κίνηση και το συνοστισμό. Έτσι, η περιήγησή μας ξεκίνησε από ένα εμβληματικό σημείο, το Παλάτι της Επανένωσης. Το κτίριο, γνωστό παλιότερα και ως Παλάτι της Ανεξαρτησίας, στέκει επιβλητικό κουβαλώντας στις αίθουσες του ολόκληρα κεφάλαια της σύγχρονης ιστορίας του Βιετνάμ. Χτισμένο τη δεκαετία του 1960 με μοντέρνο αρχιτεκτονικό ύφος, υπήρξε η έδρα της κυβέρνησης του Νοτιού Βιετνάμ κατά τη διάρκεια του πολέμου. Το ημερολόγιο έγραφε 30 Απριλίου του 1975 όταν ένα βορειοβιετναμέζικο άρμα μάχης έριξε την κεντρική του πύλη, σηματοδοτώντας έτσι το τέλος του πολέμου και την επανένωση της χώρας. Σήμερα περιηγείσαι στις αίθουσες συνεδριάσεων, το προεδρικό γραφείο, τα υπόγεια καταφύγια και είναι σαν να ταξιδεύεις πίσω στον χρόνο στις ημέρες που γράφτηκε η ιστορία. Η επόμενη στάση ήταν το Μουσείο Πολέμου, ένας χώρος που δύσκολα αφήνει τον επισκέπτη αδιάφορο. Μέσα από φωτογραφίες, μαρτυρίες, στρατιωτικά εκθέματα και ντοκουμέντα ζωντανεύουν οι σκληρές σελίδες του πολέμου του Βιετνάμ και οι συνέπειες της αμερικανικής κατοχής. Η επίσκεψη αυτή ήταν μια δυνατή υπενθύμηση της ανθεκτικότητας και της δύναμης ενός λαού που κατάφερε να σταθεί ξανά όρθιος. Αμέσως μετά αφήσαμε πίσω μας την έντονη ατμόσφαιρα της πόλης και κατευθυνθήκαμε προς το δέλτα του ποταμού Μεκόγκ, τη μεγάλη υδάτινη αρτηρία της Ινδοκίνας. Η διαδρομή μας κράτησε περίπου 2 ώρες μέχρι να φτάσουμε στην πόλη Μιτό.
Εκεί επιβιβαστήκαμε σε καραβάκι και περάσαμε απέναντι σε ένα από τα μικρά νησιά που στολίζουν το Δέλτα για να γνωρίσουμε ντόπιους τεχνίτες που μέσα στα ίδια τους τα σπίτια φτιάχνουν παραδοσιακά γλυκά από καρύδα. Η βόλτα μας συνεχίστηκε μέσα από τα στενά σκιερά κανάλια του ποταμιού. Σπίτια χτισμένα πάνω στο νερό, κήποι που ακουμπούν στην όχθη, χαμόγελα παιδιών που παίζουν στην άκρη του καναλιού. Η ζωή εδώ κυλά με αργούς ρυθμούς, ήρεμους, τόσο διαφορετικούς από τον παλμό της Σαϊγκόν που αφήσαμε πίσω μας. Κάναμε μία στάση για να γευτούμε φρέσκα αρωματικά φρούτα σε ένα από τα νησάκια πριν πάρουμε το δρόμο της επιστροφής προς την πόλη. Η μέρα μας έκλεισε με την πολύβουη αγορά της Μπεντάν, γεμάτη αρώματα, χρώματα και ήχους, και το βράδυ επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο μας για δείπνο και ξεκούραση. Ήταν μόλις η αρχή ενός ταξιδιού που υποσχόταν πολλές ακόμη μαγικές εικόνες. Ξημέρωσε η τέταρτη μας ημέρα στο μαγευτικό Βιετνάμ. Μια ημέρα που συνδύαζε αποχαιρετισμό στη ζωντανή Σαϊγκόν και την πρώτη μας πτήση προς το βορρά με προορισμό τη θρυλική πόλη Χουέ. Όμως, πριν φτάσουμε εκεί, μας περίμενε ένα πρόγραμμα γεμάτο με εικόνες, μνήμες και δυνατές εμπειρίες. Νωρίς το πρωί ξεκινήσαμε την περιήγησή μας στα εμβληματικότερα αξιοθέατα της Σαϊγκόν. Επισκεφτήκαμε την ιστορική παγόδα Βινιέμ, το κομψό δημαρχείο, τη μικρή Νότρε Ντάμ και το περίφημο κεντρικό ταχυδρομείο. Κτίρια που συνδυάζουν και διατηρούν ζωντανή την γαλλική απικιακή άβρα και συνδέουν το χτες με το σήμερα. Στη συνέχεια αφήσαμε το κέντρο της πόλης και ύστερα από μία ώρα οδικής διαδρομής φτάσαμε σε ένα τόπο που φέρει ακόμα έντονα τα σημάδια του πολέμου, την περιοχή Κουτσί, γνωστή και ως Σιδηρούν Τρίγωνο. Εκεί, οι δεδαλώδεις υπόγειες στοές μήκους άνω των 200 χιλιόμετρων αποκάλυψαν μπροστά μας την ευρηματικότητα και την αποφασιστικότητα των Βιετκόκ. 3 έως 4 μέτρα κάτω από τη γη άνθιζε μια ολόκληρη στρατιωτική μηχανή που άντεξε τους αδιάκοπους βομβαρδισμούς και σημάδεψε για πάντα την ιστορία της χώρας. Η περιήγηση αυτή ήταν ένα ζωντανό μάθημα για το πώς η αντίσταση, η επιβίωση και η πίστη σε ένα σκοπό χαράζουν το συλλογικό πεπρωμένο ενός λαού. Μετά από αυτή τη δυνατή εμπειρία, επιστρέψαμε στη Σαϊγκόν και κατευθυνθήκαμε στο Διεθνές Αεροδρόμιο, το άλλοτε νευραλγικό κέντρο των Αμερικανών κατά τον πόλεμο του Βιετνάμ. Εκεί αποχαιρετήσαμε τον αγαπημένο μας τοπικό ξεναγό Kong που είχε ήδη κερδίσει τις καρδιές όλων μας με τη γνώση αλλά και τη φιλικότητά του και επιβιβάστηκαμε στην πτήση για τη Χουέ με την Vietnam Airlines. Ευχαριστώ to all of you. To all of you. Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ. Το απόγευμα μας βρήκε στο ατμοσφαιρικό μικρό αεροδρόμιο της Χουέ, όπου μας υποδέχτηκε ο νέος μας συνοδός, ο χαρισματικός Άλεν. Αμέσως μετά, και πάντα με τη συνοδεία του αρχηγού μας, του Αντρέα Αναστασάκη, πήραμε το δρόμο για το πολυτελές ξενοδοχείο μας, το Imperial Hue, που θα γινόταν για μία νύχτα το καταφύγιό μας. Μετά το δείπνο, η πόλη μας περίμενε. Περιπλανηθήκαμε στη γέφυρα φωτισμένη με χρώματα, χαθήκαμε στους δρόμους με τα μαγαζάκια και νιώσαμε τον παλμό της νυχτερινής ζωής της Χουέ. Κάπου ανάμεσα σε φωτογραφίες, χαμόγελα, υγρασία και πολύχρωμα ποτήρια, ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε γιατί η επόμενη μέρα προμηνιόταν ακόμα πιο συναρπαστική, γεμάτη ξεναγήσεις, ιστορίες και νέους προορισμούς. Μετά το πρωινό στο ξενοδοχείο, ξεκινήσαμε την περιπέτειά μας στη Χουέ με μια βαρκάδα στον διάσημο ποταμό των αρωμάτων. Το όνομά του δεν είναι τυχαίο. Παλιά οι όχθες γέμιζαν με λουλούδια που αρωμάτιζαν τα ήρεμα νερά του, χαρίζοντάς του μια γλυκιά άβρα. Μέσα από το παραδοσιακό Dragon Boat είδαμε παγόδες, παλάτια και αυτοκρατορικούς τάφους να καθρεφτίζονται στο νερό, ενώ η ατμόσφαιρα έμοιαζε βγαλμένη από παραμύθι. Η διαδρομή μας οδήγησε στην εντυπωσιακή 7όροφη παγόδα Τιέν Μου, τον πιο εμβληματικό θρησκευτικό μνημείο της Χουέ και σύμβολο της πόλης. Χτισμένη τον 17ο αιώνα σε λόφο που αγναντεύει τον ποταμό των αρωμάτων, ξεχωρίζει με το κομψό 7όροφο πύργο της τον ψηλότερο του Βιετνάμ. Ο χώρος αποπνέει γαλήνη και πνευματικότητα, ενώ στο εσωτερικό φυλάσσονται πολύτιμα αγάλματα και κοιμήλια του βουδισμού. Στη συνέχεια, μπήκαμε στην απαγορευμένη πόλη της Χουέ, την καρδιά της παλιάς αυτοκρατορικής πρωτεύουσας και μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Ένα εντυπωσιακό περιτυχισμένο συγκρότημα με πύλες, παλάτια, ναούς και κήπους που άλλοτε φιλοξενούσε την αυτοκρατορική οικογένεια της δυναστείας Γκουέν.
Παρά τις καταστροφές των πολέμων, η ατμόσφαιρα του χώρου σε ταξιδεύει πίσω στο 19ο αιώνα, ενώ οι αναστηλωμένες αίθουσες και οι μεγαλοπρεπείς πύλες αποκαλύπτουν την έγκλη και το μεγαλείο της αυτοκρατορικής εποχής. Ένα ταξίδι στο χρόνο που δεν πρέπει κανείς να χάσει στη Χουέ. Μετά η παρέα χωρίστηκε. Άλλοι χάθηκαν στα στενά της αγοράς Dong Ba και εμείς ακολουθήσαμε την πρόταση του αρχηγού μας Αντρέα που μας πήγε στο πιο ψαγμένο στέκι, το Ντεπό Καφέ. Εκεί ζήσαμε αποκάλυψη γεύσεων με ένα απίθανο παγωμένο τσάι ροδάκινο και έναν μοναδικό ice coconut coffee που πραγματικά μας έφτιαξε τη μέρα. Αφήσαμε πίσω μας τη Χουέ και οδικώς περάσαμε από τούνελ, λίμνων θάλασσες και ατελείωτο πράσινο, ώσπου μετά από 1,5 ώρα φτάσαμε στη μαγευτική Χόι Άν. Ένας τόπος βγαλμένος από κάρτ ποστάλ με resort δίπλα στη θάλασσα. Το Khoi An Resort που μείναμε είναι ένας μικρός παράδεισος φιλοξενίας που συνδυάζει την πολυτέλεια με την αυθεντική ατμόσφαιρα της Khoi An. Χτισμένο μέσα σε καταπράσινους κήπους με λίμνες γεμάτες νούφαρα και γέφυρες που θυμίζουν παραμυθένιο τοπίο, προσφέρει δωμάτια με μοντέρνα κομψότητα και θέα στο εσωτερικό ποτάμι που διασχίζει το ξενοδοχείο. Εδώ η χαλάρωση συναντά την παράδοση. Σπα με αναζωογονητικές θεραπείες, πισίνα για απόλυτη ηρεμία, αλλά και εστιατόριο με γεύσεις που παντρεύουν τη βιετναμέζικη κουζίνα με διεθνείς πινελιές. Ένα καταφύγιο ηρεμίας λίγα μόλις λεπτά από το ιστορικό κέντρο της Khoi An. Και επειδή το ταξίδι αυτό είναι γεμάτο εκπλήξεις, το Versus είχε κανονίσει και προαιρετικό μασάζ σε κέντρο της περιοχής με μόλις 20 ευρώ την ώρα και μεταφορές. Φυσικά και το τιμήσαμε και πραγματικά λιώσαμε. Η μέρα μας έκλεισε με ένα απολαυστικό δείπνο και αμέσως μετά επιστροφή στη Khoi An για την πιο ρομαντική εμπειρία. Βαρκάδα στον ποταμό με τα φωτισμένα φαναράκια. Γράφεις την ευχή σου, το αφήνεις στο νερό και εκείνη ταξιδεύει μαζί του. Μια στιγμή που μένει χαραγμένη στην καρδιά. Μετά από όλα αυτά γυρίσαμε στο ξενοδοχείο, γεμάτη εικόνες, χαμόγελα και την αίσθηση ότι η μέρα αυτή ήταν πραγματικά μαγική. Μετά το πρωινό μας, γεμάτη ανυπομονησία, ξεκινήσαμε για μια ολόκληρη μέρα στην ατμοσφαιρική Khoi An. Από τα πρώτα μας βήματα στα σοκάκια της παλιάς πόλης, νιώσαμε σαν να ανοίγει μπροστά μας μια ζωντανή σελίδα ιστορίας. Στον 16ο με 18ο αιώνα, η Khoi An υπήρξε ένα από τα πιο κομβικά εμπορικά λιμάνια της Νοτιοανατολικής Ασίας και σήμερα η γοητεία της παραμένει αναλύωτη. Η αρχιτεκτονική της είναι ένα απίθανο μοσαϊκό. Ξύλινα βιετναμέζικα σπίτια με βεράντες που γεμίζουν φαναράκια, κινέζικοι ναοί με περίτεχνες λεπτομέρειες και γέφυρες που φέρουν το αποτύπωμα της Ιαπωνίας. Περπατήσαμε με χαλαρό ρυθμό, αφήνοντας το μάτι μας να χορτάσει εικόνες και χρώματα. Σταματήσαμε στο κινέζικο ναό Φουκ Κιέν, που ξεχώριζε με τις μυθικές παραστάσεις του, στη διάσημη Ιαπωνική γέφυρα, ένα από τα πιο φωτογραφημένα σημεία της πόλης, και στο παραδοσιακό σπίτι Ταν Κι, όπου κάθε γωνιά μύριζε παράδοση και ιστορίες οικογενειών εμπόρων. Η περιήγησή μας έκλεισε στη γραφική αγορά, εκεί όπου φωνές των ντόπιων, τα πολύχρωμα φρούτα και τα μπαχάρια δημιουργούν ένα χάος γεμάτο ζωή από αυτά που μόνο στην Ασία συναντάς. Το μεσημέρι είχαμε δύο επιλογές. Είτε να συνεχίσουμε με τον γκρουπ για τον αρχαιολογικό χώρο του Μίσον, είτε να επιστρέψουμε στο ξενοδοχείο για ξεκούραση. Ο αρχαιολογικός χώρος που ανήκει στον πολιτισμό των Τσάμ είναι μοναδικός. Χτισμένος από τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν και με πάνω από 70 ινδουιστικά κτίσματα μέχρι τη δεκαετία του 60, σήμερα διατηρεί περίπου 25 από αυτά ανάμεσα σε τροπικό πράσινο. Οι τοίχοι τους, σκαλισμένοι με λεπτομέρεια, αλλά και οι πληγές από τους βομβαρδισμούς του πολέμου, αφηγούνται μια ιστορία γεμάτη δύναμη και αντοχή. Εμείς όμως επιλέξαμε τη δεύτερη εκδοχή. Επιστροφή στο Khoi An Resort για βουτιές στην πισίνα, ξεκούραση κάτω από τις παλμικές σκιές και ένα ακόμα μασάζ που μας αναζωογόνησε πλήρως. Το πρόγραμμα ήταν γεμάτο, αλλά χρειαζόμασταν αυτή την ανάσα πολυτέλειας πριν συνεχίσουμε τις εξερευνήσεις μας. Το βράδυ, αφού ενώθηκε ξανά όλη η παρέα και απολαύσαμε το δείπνο στο εστιατόριο του ξενοδοχείου, ήρθε η ώρα για το highlight της ημέρας, ίσως και όλου του ταξιδιού, η παράσταση Khoi An Memories. Μπαίνοντας στο Khoi An Impression Theme Park, δεν φανταζόμασταν τι πρόκειται να δούμε. Μια σκηνή νησί 25.000 τετραγωνικών μέτρων μας περίμενε με φώτα, ήχο και σκηνικά που έμοιαζαν να αγκαλιάζουν τον ουρανό. Ξεκίνησε το σοου και αμέσως χαθήκαμε σε μια οπτικοακουστική πανδεσία. Πάνω από 500 καλλιτέχνες με στολές που έλαμπαν με κινήσεις ακριβείς μας ταξίδεψαν από τις πρώτες ημέρες του Khoi An ως μικρού λιμανιού μέχρι τη χρυσή εποχή του διεθνούς εμπορίου. Οι σκηνές άλλαζαν σαν σε όνειρο. Γάμοι, αγορές, πλοία που έπλεαν στη σκηνή,
χωρί που αναπαριστούσαν θρύλους και παραδόσεις. Οι θεματικές ενότητες ήταν τόσο καλοδουλεμένες που σε κάθε αλλαγή μέναμε με το στόμα ανοιχτό. Ήταν κάτι παραπάνω από ένα θέαμα, ήταν μια βουτιά στην ψυχή της πόλης. Ένα μείγμα θεάτρου, μουσικής, παράδοσης και τεχνολογίας που κατάφερε να μας συγκινήσει και να μας κάνει να νιώσουμε κομμάτι αυτής της ιστορίας. Στο τέλος κοιταχτήκαμε όλοι με μάτια γεμάτα λάμψη και το ίδιο χαμόγελο. Αυτό το βράδυ δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ. Μετά την παράσταση επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο κουρασμένοι αλλά γεμάτοι εμπειρίες, αφήνοντας πίσω μας μία από τις πιο μαγικές ημέρες του ταξιδιού μας στο Βιετνάμ. Ξεκινήσαμε τη μέρα μας με πρωινό στο υπέροχο Koyan Resort, αποχαιρετώντας το με θέα που σου γέμιζε την ψυχή και μια διάθεση έτοιμη για νέες εμπειρίες. Σήμερα μας περίμενε ένα από τα πιο πολυσυζητημένα αξιοθέατα του Βιετνάμ, η εντυπωσιακή γέφυρα στο Bana Hills. Ένα σκηνικό που μου μοιάζει βγαλμένο από ταινία φαντασίας. Δύο τεράστια πέτρινα χέρια να υψώνονται από το βουνό και να κρατούν απαλά μια γέφυρα από ατσάλι, σαν να την προσφέρουν στον ουρανό. Το Sunward Bana Hills είναι από εκείνα τα μέρη που σε κάνουν να νιώθεις ότι μπήκες κατευθείαν σε παραμύθι. Βρίσκεται περίπου 40 χιλιόμετρα από τον Da Nang και σκαρφαλώνει στα 1500 μέτρα υψόμετρο. Γι' αυτό και η πρώτη αίσθηση που σου δίνει είναι η δροσιά και η θέα που κόβει την ανάσα. Η ανάβαση με το τελεφερίκ είναι από μόνη της εμπειρία. Μιλάμε για ένα από τα μεγαλύτερα στον κόσμο που κυριολεκτικά σε μεταφέρει μέσα από τα σύννεφα. Φτάνοντας πάνω, σε περιμένει ένας ολόκληρος κόσμος. Η διάσημη χρυσή γέφυρα με τα πελώρια χέρια που μοιάζουν να κρατούν τον ουρανό, γαλλικού στυλ χωριό με κάστρα, πλατείες και λιθόστρωτα, θεματικοί κήποι με λουλούδια που μοιάζουν πίνακες ζωγραφικής, αλλά και ναοί που προσθέτουν μια δόση πνευματικότητα στο σκηνικό. Το Bana Hills είναι ένας απίθανος συνδυασμός φύσης, αρχιτεκτονικής και φαντασίας που δύσκολα αφήνει κανέναν να συγκινητό. Η μέρα κύλησε γρήγορα και έτσι το μεσημέρι πήραμε το δρόμο για το αεροδρόμιο του Da Nang. Εκεί αποχαιρετήσαμε τον τοπικό μας αρχηγό τον Άλαν, ο οποίος μας άφησε με τις 3 ευχές του, σαν να μας έδινε ένα μικρό φυλαχτό για τη συνέχεια. Okay, the first wish, that's it. I wish you happiness. Second wish, I wish you healthy. And the last wish, the third wish, I wish you are wealthy. Η πτήση μας προς Ανόη με ένα άνετο Airbus A320 της Vietnam Airlines διήρκησε περίπου 1 ώρα και κάπως έτσι βρεθήκαμε στο τελευταίο μας σταθμό, στην πρωτεύουσα του Βορρά, την πολύχρωμη και γεμάτη αντιθέσεις Ανόη. Εκεί μας περίμενε ο νέος μας τοπικός αρχηγός, ο Ντουάνγκ. Αν ο Κόγκ είχε το χαμόγελο που κέρδιζε τους πάντες και αν ο Άλαν μας μάγεψε με τη γοητεία του, ο Ντουάνγκ ήταν ο σοφός της παρέας. Μια αυθεντική βιετναμέζικη ψυχή, γεμάτη γνώση και εμπειρία, ένας πραγματικός γκουρού που θα συνόδευε τις τελευταίες μας μέρες στο ταξίδι. Η άφιξή μας στο Ντου Πάρκ Ανόη ήταν αντάξια της πόλης. Κομψό, εντυπωσιακό, με δωμάτια που πρόσφεραν την αίσθηση ότι μπαίνει σε μια καινούρια φάση του ταξιδιού. Αφού τακτοποιηθήκαμε, ξεκουραστήκαμε λίγο και διπνήσαμε, αποφασίσαμε να κάνουμε μια πρώτη νυχτερινή εξερεύνηση. Σε απόσταση μόλις 300 μέτρων από το ξενοδοχείο, μας περίμενε μια εμπειρία που έχει γίνει viral στο TikTok, το περίφημο Train Street. Και πράγματι ήταν ακριβώς όπως το είχαμε δει στο βίντεο, ίσως και καλύτερο. Στενά σοκάκια, σπίτια σχεδόν κολλημένα πάνω στις γραμμές, μεταμορφωμένα σε μικρά αυτοσχέδια καφέ και μπαρ, μικροσκοπικά τραπεζάκια και καρεκλίτσες όπου με το ζόρι χωρούσαν τα πόδια μας και μια ατμόσφαιρα που πάλεται από τον ενθουσιασμό των επισκεπτών. Και ξαφνικά η στιγμή, η ατμομηχανή φάνηκε στην άκρη της γραμμής και πέρασε δίπλα μας σε απόσταση αναπνοής. Η αδρεναλίνη στα ύψη, γέλια, φωνές και όλοι με κινητά στο χέρι να απαθανατίζουμε τη στιγμή. Μετά από αυτό το μικρό σοκ, επιστρέψαμε στο ξενοδοχείο σόι και αυλαβείς, γελώντας ακόμα με την εμπειρία μας. Ώρα για ξεκούραση, γιατί η επόμενη μέρα, όπως μας είχαν προειδοποιήσει, θα ήταν ίσως και η πιο απαιτητική, αλλά και συναρπαστική ολόκληρου του ταξιδιού. Μετά το πρωινό μας πήραμε τον δρόμο προς τον νότο, αφήνοντας πίσω τη φασαρία του Ανόη και βυθιστήκαμε στα ατελείωτα αγροτικά τοπία της περιφέρειας, με τους οριζόνες να απλώνονται σαν πράσινη θάλασσα. Ο προορισμός μας ήταν το Ninh Binh, η γη που οι ντόπιοι αποκαλούν Halong της στεριάς. Πρώτη μας στάση το Tam Kok. Εκεί επιβιβαστήκαμε σε μικρές παραδοσιακές ξύλινες βάρκες και αφήσαμε τους κοπηλάτες να μας οδηγήσουν σε ένα σκηνικό βγαλμένο από ταινία. Οι απίθανοι βράχοι ξεπρόβαλαν θεόρατοι μέσα από το επίπεδο έδαφος, οι καλλιέργειες ρυζιού καθρυφτίζονταν στα ήρεμα νερά και τα μικρά σπήλια μας έκαναν να νιώθουμε ότι ανακαλύπτουμε μυστικά περάσματα. Η σιωπή του τοπίου ήταν τόσο έντονη που μπορούσες να ακούσεις ακόμα και το νερό να αγγίζει τα κουπιά.
Η Χουαλού, όπου κατευθυνθήκαμε στην συνέχεια, υπήρξε η πρώτη πρωτεύουσα του Βιετνάμ κατά τον 10ο και 11ο αιώνα, την εποχή των δυναστιών Δινγκ και Λε. Τισμένη σε μια φυσικά οχυρωμένη κοιλάδα, περιτριγυρισμένη από βουνά και ποτάμια, αποτέλεσε στρατηγικό και πολιτιστικό κέντρο του νεοσύστατου βιετναμέζικου κράτους. Σήμερα διασώζονται ναοί αφιερωμένοι στους βασιλιάδες που κυβέρνησαν από εκεί, καθώς και τμήματα από αρχαία τείχη. Ο χώρος, γεμάτος ιστορικό βάρος αλλά και φυσική ομορφιά, μεταφέρει τον επισκέπτη πίσω στην εποχή που μπήκαν τα θεμέλια της ανεξαρτησίας και της ενότητας του Βιετνάμ. Το Λαογραφικό Μουσείο του Ανόη που επισκεφτήκαμε επιστρέφοντας αποτελεί ένα από τα πιο ενδιαφέροντα μουσεία της πόλης, καθώς παρουσιάζει με πάρα πολύ ζωντανό τρόπο την ποικιλία αλλά και τον πλούτο των 54 εθνοτικών ομάδων του Βιετνάμ. Στις αίθουσές του εκτίθενται παραδοσιακές φορεσιές, εργαλεία, τελετουργικά αντικείμενα και χειροτεχνήματα, ενώ στον υπαίθριο χώρο ανακατασκευάζονται αυθεντικά παραδοσιακά σπίτια διαφορετικών φυλών, από ξύλινες καλύβες πάνω σε πασάλους μέχρι εντυπωσιακές κοινόχρηστες κατοικίες. Η επίσκεψη προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία να γνωρίσει κανείς σε βάθος την καθημερινότητα, τις συνήθειες αλλά και την πολιτιστική ταυτότητα των Βιετναμέζων μέσα στο χρόνο. Το απόγευμά μας συνεχίστηκε με μια ποδηλατάδα σικλό που οδηγούν οι ντόπιοι στα στενά δρομάκια γεμάτα ζωή. Μυρωδιές από φαγητά του δρόμου και πολύχρωμα καταστήματα μας έκαναν να χαθούμε γλυκά στο παρόν. Το αποκορύφωμα όμως ήρθε το βράδυ με μια παράσταση μαριονετών στο νερό. Φιγούρες που κινούνταν μέσα στη λίμνη, συνοδευόμενες από μουσική και τραγούδια, ζωντάνεψαν μπροστά μας μύθους και παραδόσεις αιώνων. Ήταν σαν να βλέπαμε το ίδιο το Βιετνάμ να μας αφηγείται την ψυχή του. Η μέρα έκλεισε με δείπνο και ξεκούραση στο Ανόη, γεμάτη εικόνες και συναισθήματα που δύσκολα θα ξεχαστούν. Ξεκινήσαμε νωρίς το πρωί, αφήνοντας μας πίσω το Ανόη με κατεύθυνση τον βορειοανατολικό κόλπο του Χαλόγκ. Στη μέση της διαδρομής σταματήσαμε σε ένα περίφημο εργαστήριο μαργαριταριών. Εκεί είδαμε από κοντά όλη τη διαδικασία παραγωγής τους. Από την καλλιέργεια μέσα στα όστρακα μέχρι την εξαγωγή και την τελική δημιουργία των μαργαριταριών. Ήταν πραγματικά εντυπωσιακό να παρακολουθούμε πώς ένα απλό κοχύλι μετατρέπεται σε πολύτιμο στολίδι γεμάτο λάμψη και κομψότητα. Ύστερα από συνολικά περίπου 3,5 ώρες οδικού ταξιδιού, φτάσαμε στον περίφημο κόλπο Χαλόγκ, το διαμάντι της βόρειας ακτής του Βιετνάμ. Το τοπίο κόβει την ανάσα. Περισσότερες από 1.600 ασβεστολιθικές νησίδες και βραχονησίδες ξεπηδούν από τα σμαραγδένια νερά του κόλπου των Κιν, δημιουργώντας ένα σκηνικό που μοιάζει βγαλμένο από παραμύθι. Ο Χαλόγκ δεν είναι τυχαία ένας τόπος θρύλος. Η ονομασία του σημαίνει ο τόπος που κατέβηκε ο δράκος, βασισμένο σε μια αρχαία παράδοση σύμφωνα με την οποία ένας δράκος κατέβηκε από τον ουρανό και με την ουρά του σχημάτισε κοιλάδες και νησιά για να προστατεύσει τη γη. Αυτό το μοναδικό τοπίο με γεωλογική ιστορία που μετράει πάνω από 500 εκατομμύρια χρόνια χαρακτηρίστηκε το 1994 τοπίο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO και σήμερα θεωρείται ένα από τα πιο εντυπωσιακά φυσικά μνημεία της Ασίας. Επιβιβαστήκαμε σε πολυτελέστατο κουραζιερόπλοιο και ξεκινήσαμε μια υπέροχη κρουαζιέρα μέσα από τους τεράστιους καταπράσινους βράχους. Η εικόνα ήταν μαγευτική, ένα θέαμα που μένει ανεξίτηλα χαραγμένο στη μνήμη για πολλούς, ίσως το αποκορύφωμα ολόκληρου του ταξιδιού. Ζήσαμε μια ανεπανάληπτη 24ωρη εμπειρία. Απολαύσαμε το μαγευτικό ηλιοβασίλεμα, μάθαμε τα μυστικά της βιετναμέζικης κουζίνας σε ένα μικρό μάθημα μαγειρικής, γευτήκαμε πλούσιο γεύμα με θαλασσινά ενπλό, δοκιμάσαμε ψάρεμα καλαμαριών, τραγουδήσαμε σε καραόκε και μοιραστήκαμε στιγμές γέλιου και συντροφικότητας. Αργότερα, το πλοίο έφτασε στην περιοχή Ban Trai Dao, μια λιμνοθάλασσα απαράμιλης φυσικής ομορφιάς. Εκεί είχαμε τη δυνατότητα να κάνουμε καγιάκ στα ήσυχα νερά και να χαλαρώσουμε με μια ρομαντική βαρκάδα ανάμεσα στους βράχους. Η μέρα μας έκλεισε με δείπνο πάνω στο κουραζιερόπλοιο, απαράμιλη διασκέδαση μεταελληνικής μουσικής στο κατάστρωμα και διανυκτέρευση εν πλώ, με το κύμα να μας νανουρίζει και τον έναστρο ουρανό του Χαλόγκ να μας χαρίζει μια εμπειρία που θα μας μείνει αξέχαστη για όλη μας τη ζωή. Ξεκινήσαμε την ημέρα μας θαυμάζοντας τα χρώματα που χάριζε η Ανατολή στον κόλπο του Χαλόγκ. Ο ήλιος, αναδύοντας σιγά σιγά πίσω από τις βραχονησίδες, έβαφε τα σμαραγδένια νερά με αποχρώσεις χρυσού και πορτοκαλί, δημιουργώντας ένα σκηνικό που δύσκολα θα ξεχάσουμε. Τα νησάκια διαγράφονταν στον ορίζοντα σαν σιωπηλή φρουρή, χαρίζοντας το τοπίο μια άβρα μαγείας και γαλήνης.
Απολαύσαμε το πρωινό μας στο κατάστρωμα, αφήνοντας το βλέμμα μας να χαθεί για λίγο ακόμα ανάμεσα σε αυτό το απαράμιλο τοπίο. Κάποιοι έκαναν την πρωινή βουτιά στα ήρεμα νερά, ζώντας από κοντά την αίσθηση ελευθερίας που χαρίζει ο κόλπος. Μετά το μπραντς, αποχαιρετήσαμε το πλοίο και επιστρέψαμε στην προβλήπτα, όπου και ξεκινήσαμε οδικός πίσω στο Ανόη. Κάπου εκεί συνειδητοποίησαμε πως αυτό το ταξίδι γεμάτο ομορφιές και συγκινήσεις πλησίαζε στο τέλος του. Με την άφηξή μας στην πρωτεύουσα, συνεχίσαμε την ξενάγησή μας στην πόλη. Ξεκινήσαμε με το ναό της λογοτεχνίας, το πρώτο πανεπιστήμιο του Βιετνάμ, ένα από τα σημαντικότερα μνημεία της χώρας, το οποίο θεωρείται το πρώτο πανεπιστήμιο μάλιστα του Βιετνάμ. Ιδρύθηκε το 1070 από τον αυτοκράτορα Λιλ Τχάν Τονγκ και αφιερώθηκε στο Κομφούκιο, στους δασκάλους αλλά και τους σπουδαστές. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1076, λειτουργήσε εκεί η Βασιλική Ακαδημία, όπου εκπαιδεύονταν οι γη των ευγενών και αργότερα οι πιο άξιοι μαθητές όλης της χώρας. Το συγκρότημα αποτελείται από αυλές, στοές, λίμνες και πέτρινες στήλες, πάνω στις οποίες είναι χαραγμένα τα ονόματα των επιτυχόντων στις αυτοκρατορικές εξετάσεις. Είναι ένας χώρος που συνδυάζει την πνευματικότητα με την αρχιτεκτονική ομορφιά, σύμβολο της μακραίωνης παράδοσης εκπαίδευσης και σεβασμού στη γνώση του Βιετνάμ. Σταθήκαμε μπροστά στο επιβλητικό μαυσολείο του Χο Τσι Μινγκ, ένα τόπο που οι Βιετναμέζοι περιβάλλουν με απέραντο σεβασμό και σιωπή. Η πλατεία Μπαντίν απλωνόταν μπροστά μας φορτωμένη ιστορικές μνήμες, ενώ λίγο πιο πέρα η μονόστιλη παγόδα, σαν λωτός που άνθιζε πάνω στο νερό, μας θύμιζε πόσο βαθιά ριζωμένος παραμένει ο βουδισμός στην καθημερινή ζωή της χώρας. Αργότερα επισκεφτήκαμε το ναό Γκόγκ Σον, χτισμένο σε ένα μικρό νησάκι της λίμνης Χοάν Κιέμ. Η ατμόσφαιρα εκεί ήταν μοναδική. Οι θρύλοι της μαγικής χελώνας που συνδέονται με τον τόπο έδωσαν μία αίσθηση μυστικισμού, λες και η ίδια η λίμνη ψιθύριζε τις ιστορίες της. Πριν φύγουμε, είχαμε λίγο χρόνο να περιπλανηθούμε στην πόλη για να χαθούμε στα στενά της παλιάς αγοράς, να κάνουμε τα τελευταία μας ψώνια και να απολαύσουμε για λίγο ακόμα τη ζωντάνια του Ανόη. Το βράδυ, γεμάτη εικόνες και αναμνήσεις, μεταφερθήκαμε στο αεροδρόμιο για την πτήση της επιστροφής μας μέσω Κωνσταντινούπολης. Ήταν το κλείσιμο ενός ταξιδιού που άφησε ανεξίτηλο αποτύπωμα στην καρδιά μας. Το να ταξιδεύεις με ένα οργανωμένο group προϋποθέτει εμπειρία, συνέπεια και πάνω απ' όλα την ασφάλεια που σου παρέχει ο ταξιδιωτικός οργανισμός που επιλέγεις. Εμείς επισκεφτήκαμε το Versus Travel, έναν φορέα με περισσότερα από 30 χρόνια παρουσίας και επιτυχούς διοργάνωσης ταξιδιών σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Και πραγματικά, η επιλογή αυτή μας δικαίωσε, αφού η ποιότητα υπηρεσιών ήταν εγγυημένη από την πρώτη στιγμή. Από την κράτηση μέχρι και την επιστροφή μας, όλα ήταν άρτια οργανωμένα, μελετημένα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια και παρεχόμενα με συνέπεια. Ένα από τα στοιχεία που μας εντυπωσίασαν ήταν η μέριμνα του γραφείου, ακόμα και για το απρόπτο κομμάτι του ταξιδιού. Αντί να μείνουμε μόνοι και αποκομμένοι για 7 ώρες αναμονή στο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης με το ξεκίνημα του group, μας πρόσφεραν μια ευχάριστη ενδιάμεση στάση για γεύμα στην πόλη, μια μικρή αλλά πολύτιμη πινελιά που έκανε τεράστια διαφορά στην εμπειρία μας. Με λίγα λόγια, νιώσαμε ότι ταξιδεύαμε με έναν οργανισμό που πραγματικά σέβεται και φροντίζει τον ταξιδιώτη. Και γι' αυτό είμαστε βέβαιοι πως το επόμενο μεγάλο ταξίδι μας θα έχει και πάλι τη σφραγίδα του Versus Travel. Όταν τελειώνει η επικοινωνία με το Versus και ανυπομονείς για το ταξίδι, εκεί, στην αφετηρία, στο αεροδρόμιο, ο πραγματικός πρωταγωνιστής γίνεται ο αρχηγός σου, ο συνοδός αποστολής ή όπως πολλοί λένε προφανώς λάθος, ο ξέναγός σου. Από τη στιγμή που το γραφείο παραδίδει τη σκητάλη, το ταξίδι παίρνει το πρόσωπο, τη φωνή αλλά και την ενέργεια του συνοδού. Εμείς σταθήκαμε πραγματικά τυχεροί. Βρεθήκαμε δίπλα σε έναν άνθρωπο που ήταν πολλά περισσότερο από επαγγελματία συνοδός. Πέσαμε πάνω σε έναν αληθινό λάτρη των ταξιδιών, σε έναν κύριο με όλη τη σημασία της λέξης, τον κύριο Ανδρέα Αναστασάκη. Μαθηματικός και εκπαιδευτικός στο επάγγελμα, ανήκει σε εκείνη τη σπάνια κατηγορία μυαλών, εκτός από αριθμούς, που χειρίζονται με πάθος την ιστορία και τη γεωγραφία. Από τα νεανικά του χρόνια είχε μέσα του την ανησυχία της περιπέτειας. Η διάθεση για νέες χώρες και νέους πολιτισμούς τον οδήγησε να μετατρέψει τυχαίες αφορμές σε μόνιμη διαδρομή. Έτσι, δίπλα στις λύσεις μαθηματικών ασκήσεων, άρχισε να διδάσκει λύσεις ταξιδιωτικών εμπειριών σε όλες τις υπήρους.
Σήμερα ο Ανδρέας είναι ένας έμπειρος ταξιδιώτης, ένας πραγματικός ζεν πρεμιέρ της καλής ζωής και των πολιτισμών, ένας γκουρού γνώσεων με ταξιδιωτική ιδιοσυγκρασία που σε παρασύρει. Με χιούμορ, ευγένεια, προσωπικό καλοπισμό και αστήρευτη ενέργεια δεν σου παρουσιάζει απλώς ένα τόπο, σε κάνει κομμάτι του. Αγαπητός και πρόσχαρος, μα πάνω απ' όλα ασταμάτητος, ήταν πάντα βήματα μπροστά από ό,τι συναντούσαμε, εξηγώντας με πάθος χωρίς ποτέ να επαναλαμβάνεται. Και αυτή η αυθεντικότητα είναι σπάνια. Η υπέροχη βραχνή φωνή του έκανε κάθε αφήγηση να μοιάζει με best-seller ταξιδιωτικό οδηγό, ενώ ακόμα και οι μουσικές επιλογές του στο Pullman σαν DJ Μερακλής τέριαζαν απόλυτα με το πνεύμα του ταξιδιού. Δεν είναι τυχαίο που οι περισσότεροι στο group τον αγάπησαν σαν δικό τους άνθρωπο και τον αποκαλούσαν Αντρέ. Θα μπορούσαμε να πούμε ατελείωτα σχόλια για εκείνον, μα θα σταθώ σε κάτι πιο απλό. Αν ταξιδεύαμε ξανά με group, το πρώτο που θα ρωτούσαμε το Versus θα ήταν σε ποιο προορισμό θα είναι φέτος αρχηγός ο Ανδρέας. Ανδρέα, σε ευχαριστούμε για όλα. Όπως ακριβώς συμβαίνει και στη ζωή, υπάρχουν εκείνες οι στιγμές που για λίγο γίνεσαι μέρος μιας μικρής κοινότητας. Βρίσκεσαι ανάμεσα σε ανθρώπους που μέχρι χθες δεν γνώριζες και όμως ξαφνικά μοιράζεστε εικόνες, ιστορίες, ατάκες που γεννούν γέλια, ξενύχτια, ποτήρια που υψώνονται στην υγειά μας, συγκινήσεις που χαράζουν μνήμη. Έτσι γεννιέται η αόρατη κλωστή που ενώνει. Κάπως έτσι ήταν και στο δικό μας ταξίδι στο Βιετνάμ. 29 διαφορετικοί άνθρωποι από πολλά διαφορετικά μέρη της Ελλάδας γίναμε μια παρέα για 10 ολόκληρες ημέρες. Συνδέσαμε τις εμπειρίες μας, μοιραστήκαμε τοπία και πολιτισμούς, ζήσαμε στιγμές που έδεσαν μέσα μας σαν πολύτιμες αναμνήσεις που θα μας συνοδεύουν για πάντα. Κάποιοι από εμάς θα ξαναβρεθούμε, κάποιοι ίσως όχι. Η ομορφιά όμως κρύβεται ακριβώς εκεί, ότι σε εκείνο το μικρό κομμάτι του χρόνου γίναμε όλοι ένα. Γι' αυτό και στο βίντεο αυτό είναι το δικό μας κλείσιμο. Ένα μοσαϊκό από εικόνες και αναμνήσεις μέσα από τις κάμερες και τα βλέμματα του καθενός μας. Ένα κομμάτι του ταξιδιού που κρατάμε ζωντανό για να θυμόμαστε πάντα το διάστημα 2 με 12 Αυγούστου του 2025 που μας ένωσε, μας συγκίνησε και μας χάρισε μια υπέροχη συντροφιά. Εις το επανειδήν λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά που οι δρόμοι μας θα ξανασυναντηθούν.